μια φορά Stumble Guys. Σας παρακαλώ να κάνετε μια εγγραφή με τα γενέθλιά μου. Σας παρακαλώ και ένα like στο βίντεο. Ας ξεκινήσουμε. Παίξουμε το χακαρισμένο σήμερα. Όχι το κανονικό. Μου είπα. Και παιδιά, σήμερα είναι πολύ ωραία μέρα. Το έχω γενέθλια. Τι λέω. Στρομφίκης. Να με θέλω άλλο skin. Τι είναι αυτό τώρα. Βάλω τον γυμνό. Ξέρω. Θα βάλω ένα skin που πετάει. Θα βάλω. Βάλω αυτό που είναι και ωραίο. Αυτό να βάλω. Οπ. Πάμε, λέει. Εμένα με λένε Σπυρονάλντο. Γιατί είμαι Σπυρονάλντο Ρίο. Το μπίτσο. Λέω ρε. Αψού, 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 αψού. Τα αγαπημένη μου πίστα. Το μπλοκ. Ένα πρέπει. Τι τους έκανα. Δεν το κάνω. Μαλέ. Έλα. Γιο. Σούι. Τους κάνω ρε. Τι είμαι εγώ. Αστόχησα. Ρε, θα πεθάνει κανείς, δύο έχουν πεθάνει μόνο. Ωμα, γιο. Ένας έσυσε. Δύο μείναμε. Εντάξει, έλεγα κι ρε, δύο μείναμε. Έλα, την ίδια. Όχι αυτή ρε φίλε. Χαχαχα, θα σας δικήσω όλους. Χαχα, έχει ένα όρατος. Όχι, εγώ όμως δεν θα πεθάνω. Φυσικά στο μου γάμα του. Και δεν θα ψεύτικη ώρα, δεν το πιστεύω. Για να κάνω αυτό που είναι ακόμα τελικός. Να σε ξερονίσω. Οπότε θα χάσω αυτή με τη μία, κοιτάξτε. Εντάξει.
Θέλω να αντέξω λίγο σε αυτή την πίστα, αλλά δεν έχω αντέξει πολύ σε αυτές τις πίστες. Ω, μαμά! Όπου εμείς οι δύο είναι. Ρε, αυτός είναι πολύ καλός, ρε. Άντε γεια, ρε. Άντε γεια, ρε. Είμαι μαγκάς. Σπιρουνάλντο games μόνο. Αυτό εκεί που χοροπηδάει. Άλλο τώρα. Σιώνω. Να τα πω. Πού είναι, ναι. Ρε, πάει καλά. Ο δράκος δεν πρέπει να φοβάται. Play now, θα σας νικήσω. Κάτσε. Λέει κάτι θα βάλω. Όχι! Άντε πάμε. Θέλω να βάλω να περπατάω κορώνες γιατί θα πάρω κορώνα. Τη βάση. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε, κάντε μια εγγραφή και ένα subscribe. Το ίδιο είναι βασικά. Και ένα like και γεια σας και ένα σχόλιο. Και γεια σας.